Και τώρα ήρθε η ώρα για Ρουκ-Σουκ. Κυρίες και κύριοι, μαζί σας οι δύο ομάδες μας και η πάντα βοηθευτική Μέρη Μιλιαρέση. Καλησπέρα! Πέρα για πέρα! Εμείς εδώ καιρός όσο πάει και ζεσταίνει και εμείς εδώ πιστοί στο γλέντι μας. Οι δύο ομάδες μας είναι εδώ, η πρωταθλήτρια ομάδα μας των Ρουκ. Έχουν κερδίσει οι κύριοι Ρουκ 270.000 δραχμές από το πρώτο παιχνίδι που παίξαν, είναι η δεύτερη φορά σήμερα, και η ομάδα η καινούρια των γυναικών μας, οι κυρίες Ζουκ. Πάμε να δούμε τι έχουν να μας πούν τα κορίτσια μας σήμερα. Γεια σου Γεωργία. Γεια σου Μέρη. Τι κάνεις? Μια χαρά. Ζεσταίνεσαι λίγο? Πολύ. Πολύ. Λοιπόν, πες μου με τι ασχολείσαι. Είμαι ιδιωτικής υπάλληλος. Ιδιωτική υπάλληλος. Ελεύθερος χρόνος καθόλου? Λίγο. Λίγο. Καναμπανάκι, τίποτα, όλο και κάτι θα γίνεται. Ναι. Έτσι. Συνονόματι, Μέρη. Εγώ είμαι ιδιωτική υπάλληλος, μανικιουρίστα. Α, εσένα θα σε χρειαστώ όταν θα σταματήσω να τρώω τα νύχια μου. Λοιπόν, Βέβαια. Ρένα. Εγώ είμαι σχεδιάστρια, έπιπλα κουζίνας και μπάνιου. Έπιπλα κουζίνας και μπάνιου. Πολύ ωραία, Έλληνα. Μουσικός. Μουσικός, δηλαδή. Λιανάτο, θέλω σε ψηλά αυτό. Άλλο τ' άλλο. Δηλαδή τι θα πει? Είμαι μουσικός, δουλεύω ως νηπιαγωγός. Είσαι μουσικός, δηλαδή παίζεις κάποιο όργανο, έχεις τι? Θεωρητικά. Θεωρητικά. Πολύ ωραία και η Ελλήνα. Κατερίνα λοιπόν. Εγώ είμαι φοιτήτρια στη βιομηχανική του Πειραιά. Στη βιομηχανική του Πειραιά. Ωραία, να δούμε τι θα κάνεις μόλις τελειώσεις. Θα μας πει ο Αλέξανδρος ο Μυριώτης, παρακαλώ, από πού είναι τα δώρα που έχουμε πάντα έτσι και σήμερα. Είναι από την εταιρεία Κόκορη Κωστοπούλου. Φεστίνα. Τα ρολόγια με τις υψηλές προδιαγραφές, το κομψό design και τις προσιτές τιμές. Φεστίνα. Τα ρολόγια με τις υψηλές προδιαγραφές και τις προσιτές τιμές. Λοιπόν, περιγράφετε τη λέξη που θα σας δώσω στην επόμενη συμπαικτριά σας, μέχρι εκεί να καταλάβει ποια είναι αυτή η λέξη. Αν επαναλάβετε μία περιγραφική λέξη κλειδί, αν χρησιμοποιήσετε μετάφραση του θέματος σε ξένη γλώσσα, αν χρησιμοποιήσετε συγγενική λέξη σε σχέση με το θέμα, αν κάνετε μιμητική κίνηση, αν κάνετε οποιοδήποτε λάθος, τότε θα ακούσετε αυτόν τον ήχο που θα σημαίνει ότι το σκοτ σταματάει εδώ. Και θυμηθείτε όταν οδηγείτε να φοράτε τη ζώνη σας. Εντάξει? Λοιπόν, τα ακουστικά σας. Αυτά είναι τα ακουστικά. Ναι, εδώ έχεις μπλέξει τα καλώδια. Λοιπόν, γυρνάτε από εκεί, να μην μας βλέπετε, να μην μας ακούτε. Λοιπόν, λίγο πιο εδώ, να σας τριμώξω, Γεωργία. Και λέγεις την πρώτη λέξη για να δούμε τι θα κάνετε. Τιμόνι είναι η λέξη που επέλεξε η Γεωργία. Τα 40 δευτερόλεπτα αρχίζουν από Ρουκ. Ζουκ. Όταν οδηγάς, πιάνεις πρώτα απ' όλα το τιμόνι. Ναι. Ένα, μιλάτε πιο δυνατά μόνο. Έχουν όλα τα αυτοκίνητα. Ρόδες. Άλλο, μέσα είναι. Τιμόνι. 2. Έχουν όλα τα μηχανάκια. Μηχανή. Έχουν όλα τα οχήματα, το έχουν όλα, πρέπει να είναι η λέξη αυτή που έγινε, έτσι δεν είναι? Σωστά. Σωστά. Παίζατε λοιπόν με τη λέξη τιμόνι. Πρέπει να προσέξετε όταν κάνετε την περιγραφή να μην επαναλαμβάνετε τις λέξεις που έχει χρησιμοποιήσει η Μέρη πριν. Ιδιαίτερα όταν είναι λέξεις κλειδιά, όπως είναι το έχουν όλα τα αυτοκίνητα, έχουν όλα τα μηχανάκια. Όλα το έχουν το τιμόνι. Έχετε 2 βαθμούς και πολλές ευκαιρίες ακόμη για να δούμε τι θα κάνετε. Πάμε με τα αγόρια να παίξουμε δεύτερη φορά. 270.000 δραχμές ήδη στην τσέπη. Και πάμε να δούμε τι θα κάνετε μετά. Είσαστε καλά? Πολύ καλά. Πώς νιώθετε που είσαστε πάλι εδώ μαζί μας? Ωραία, τέλεια. Τέλεια. Λοιπόν, θα μου συστηθείτε μόνοι σας παρακαλώ. Σαν φίλος ομάδος, Ναι. εκφράζω θερμά τις ευχές και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πάνο Τρικαλιώτη για την προπόνηση που μας έχει κάνει συστηματικά. Εχθές και σήμερα. Και σαν ομάδα, επειδή χθες το βράδυ μας είχαμε βγει λίγα το βράδυ και σκεφτόμασταν το παιχνίδι, Ναι. βγάλαμε ένα αντίστοιχο για σένα. Δύστιχο. Δυστυχία, δηλαδή πενίζεσαι ή 2 στιχάκια, για να ξέρω. 2 στίχοι. Λοιπόν, για να ακούσω το δύστιχο εγώ, η δύστιχη. Η γη και ο ουρανός βάλαν τα καλά τους και γέμισαν τη μέρη με τα καλύτερά τους. Ωχ, ευχαριστώ, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ποιητικό αυτό, όλοι μαζί το βγάλατε.
Έχω την ικανότητα εγώ πιο πολύ και άλλη βοήθηση. Μια λέξη ο καθένας. Είναι καταπληκτικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Πολύ ποιητικό το βρίσκω. Λοιπόν, νομίζω πως είναι η ώρα να μου συστηθείτε στον κόσμο. Είμαι ο Παναγιώτης και είμαι δόκιμος μηχανικός εμπορικού ναυτικού και σπουδάζω αυτό. Είμαι ο Ανδρέας και είμαι στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Με λένε Νίκο και είμαι φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Πειραιά. Είμαι ο Νίκος και είμαι φοιτητής στην ΑΣΟΕ. Είμαι ο Ντίνος και σπουδάζω πληροφορική. Θα περιγράψετε τη λέξη του συμπαίκτη σας μέχρι εκείνος να καταλάβει ποια είναι αυτή η λέξη. Δεν χρησιμοποιείτε λέξεις κλειδιά σε επανάληψη, δεν χρησιμοποιείτε ξένες γλώσσες, δεν χρησιμοποιείτε λέξεις συγγενικές με το θέμα, δεν χρησιμοποιείτε μιμητικές κινήσεις και φοράτε τις ζώνες όταν οδηγείτε. Λοιπόν, βάλτε τα ακουστικά σας και ξεκινάμε στο πρώτο μας θέμα. Είναι η λέξη η οποία έχει μείνει από αυτή που διάλεξε, από τις δύο που διάλεξε τη μία η κοπέλα και τώρα έχει μείνει η άλλη λέξη που έχει απομείνει για να δούμε τι θα κάνετε. Προσπαθώ να σας μπερδέψω, να δω τι θα κάνει. Μπάμε τίποτα. Λοιπόν, παίζουμε το shorts. Τα 40 δευτερόλεπτα αρχίζουν από ρουκ. Ζουκ. Το φοράει ποδοσφαιρική ομάδα. Εμφάνιση. Το κάτω. Σορτσάκι. Το shorts. 1. Καλοκαιρινή ενδυμασία. Σορτσάκι. Αλλιώς shorts. Ναι. 2. Με αυτό παίζουν οι ποδοσφαιριστές μπάλα. Εδώ θέλω να ακούσω παρακαλώ την γραμματεία να μας πει τι έγινε. Ποδοσφαιριστές και ποδοσφαιρική ομάδα. Ποδοσφαιριστές, ποδοσφαιρική ομάδα. Έχετε 2 βαθμούς. Τα κορίτσια έχουν 2 βαθμούς. Που σημαίνει ότι παίρνετε άντε τυχερή πάλι την επιλογή γιατί είστε πρωταθλητές. Πίσω ο Παναγιώτης, μπροστά ο Ανδρέας. Μπράβο. Εδώ μπροστά εννοώ στο μικρόφωνο το πρώτο για να ακουγόσαστε. Άλλη μια ομάδα που μου κάθονται όλοι έτσι. Οι προηγούμενοι, τα προηγούμενα αγόρια ήταν έτσι. Λοιπόν, εσύ στο ύψος σου. Λοιπόν, τα ακουστικά σας παρακαλώ να πάρετε την επιλογή. Τυχερή. Πρέπει να τσεκάρω και τι κάνουνε. Τα βάλανε, δεν τα βάλανε τα ακουστικά. Είναι στη σωστή θέση, δεν είναι. Τι να κάνω, όλα εδώ πάνω στο κεφάλι μου τα έχω. Δείξε μου. Περιστέρι και τα 40 δευτερόλεπτα αρχίζουν από ρουκ. Ζουκ. Γεννήσανε τώρα στο σπίτι μας. Κατάκια. Όχι. Περιστέρια. Αλλιώς περιστέρια. Να. Γιατί επανέλαβες τη λέξη? Γιατί παρεκτράπεις από τη βιασύνη σου. Παίζατε με το περιστέρι και από τη βιασύνη του Ανδρέα, ενώ την είχε βρει τη λέξη ο Νίκος, επανέλαβε τη λέξη περιστέρι που αυτό απαγορεύεται. Και έτσι έχετε 2 βαθμούς και παίζουμε τα κορίτσια πίσω. Γεωργία μπροστά, η Μέρη να μου πει, υπάρχει περίπτωση να διορθωθούν αυτά τα χάλια? Βεβαίως. Βεβαίως. Μόνο με πρόσθεση ξένων. Όχι, δικά σου. Με δικά μου, θα μου τα μακρύνεις εσύ, θα αρχίσεις να μου τα τραβάς. Λοιπόν, βάλτε τα ακουστικά σας να πάρετε τη λέξη που έχει μείνει. Μπράβο τα καλά μου τα κορίτσια. Έλα εδώ Μερούλα. Κάνε έτσι να δώσει παρακαλώ. Κοιτάξτε, όχι, παίζουμε. Λοιπόν, παίζετε με τη μουστάρδα. Τα 40 δευτερόλεπτα αρχίζουν από ρουκ. Ζουκ. Συνήθως γαρνίρουμε με αυτό το κοτόπουλο. Είναι κίτρινο. Όχι, είναι κίτρινο. Αληθή. Μουστάρδα. 1. Μιλάτε πιο δυνατά. Όταν ψήνεις κρέας. Πιο δυνατά. Όταν ψήνεις κρέας, τη βάζεις από πάνω. Σάλτσα. Κάτι άλλο. Παραπλήσιο. Λάδι. Κάτι παραπλήσιο. Ρίγανη. Όχι. Κάτι πικάντικο. Κάρι. Όχι. Κρέας όταν ψήνω. Ντομάτα. Όχι. Κάτι. Πιπέρι. Αλάτι. Όχι. Ζάχαρη. Τελείωσε ο χρόνος σας. Λοιπόν, έχουμε ήδη μια πλήρη περιγραφή του πώς φτιάχνει το κρέας η Ελίνα. Δεν βάζεις άρα μουστάρδα. Έτσι δεν είναι? Αυτή ήταν η λέξη. Τελείωσε ο χρόνος σας. Έχετε 2 βαθμούς. Πάντα αγόρια. Πίσω ο Ανδρέας, μπροστά ο Νίκος. Για να παίξετε τον τρίτο γύρο να είσαστε έτοιμοι. Λοιπόν, εμείς εδώ περνάμε πάρα πολύ ωραία. Γλεντάμε όπως πάντα. Θα σας αφήσουμε να δείτε μερικές χρήσιμες διαφημίσεις και σε λίγο θα είμαστε πάλι εδώ.
Πρωταθλητές είναι, ανάγκη δεν έχουνε. Δύστιχο μου φτιάξανε. Δυστυχία δεν έχουμε εδώ, γλεντάμε. Πριν να ξεκινήσουμε να παίζουμε με την ομάδα των αγοριών, θα ζητήσουμε από τον Αλέξανδρο να μας πει από πού είναι τα δώρα που έχουμε και σήμερα για το κοινό μας. Είναι από τα 120 ενωμένα εργοστάσια. Εκεί που η μοναδικότητα της τέχνης συναντά την σιγουριά της δύναμης, υπάρχει υπογραφή 120 ενωμένα εργοστάσια επίπλου. Ούτε συζήτηση. 120. Τώρα ήρθε η ώρα να παίξουμε με τα αγόρια μας. Είναι ήδη έτοιμοι, έχει αλλάξει αρχηγός, έχει έρθει εδώ πέρα ο Νίκος. Είσαστε εντάξει? Εντάξει. Εντάξει, τα ακουστικά σας και καλά και εντάξει είμαστε, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Παίζουμε με τη λέξη που θα επιλέξει τώρα ο Νίκος. Μπερδεύω και τα ονόματα, είναι τόσο πολύ. 5 όλοι κι όλοι. Τρέλα. 40 δευτερόλεπτα από Ρουκ Ζουκ. Είναι μια αρρώστια του μυαλού. Τρέλα. 1. Όσοι έχουν αυτό είναι μέσα σε ιδρύματα. Τρελή. Ναι, τι είναι αυτό? Τρέλα. 2. Μιλάμε για μεγάλη. Γκόμενα. Κάνα τα χέρια σου. Ασθένεια του μυαλού. Το μιλάμε για μεγάλη καλά ήταν, θα το βρίσκει ο Παναγιώτης. Ασθένεια του μυαλού ήταν ακριβώς η ίδια περιγραφή που έδωσε και ο Νίκος. Έχετε 2 βαθμούς στη λέξη τρέλα. Τρέλα παίζατε, επειδή δεν έχετε ακούσει εκεί εκείνη, είχατε τα ακουστικά σας. Έχετε 4 βαθμούς, πάμε πίσω η Μέρη μπροστά. Η Ρένα. Αχ, Ρένα μου, χόμπι έχεις καθόλου? Ασχολείσαι με τίποτα όλο αυτόν τον καιρό? Είναι τόσο λίγες ώρες μου που αποκλείεται. Είναι πολύ λίγες, δεν μένει χρόνος για τίποτα, Για έτσι. τίποτα. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά και στις καλύτερες οικογένειες. Βάλτε τα ακουστικά σας και καλή επιτυχία. Λοιπόν. Έλα τα ακουστικά, μπράβο, στη θέση τους, όλα έτοιμα. Παίζουμε με το παστέλι. Τα 40 δευτερόλεπτα αρχίζουν από Ρουκ Ζουκ. Είναι γλυκό και το πουλάνε στα περίπτερα. Παστέλι. Ναι. 1. Τι είπα? Γίνεται από σουσάμι. Κουλούρι. Όχι. Ζάχαρη. Παστέλι. 2. Τα φτιάχνουν σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Είναι σκληρό. Το πουλάνε στα περίπτερα. Αχ, αυτά τα περίπτερα. Τα είπε και η Ρένα. Μέρη και Γεωργία, δεν ξέρετε. Παίζατε με τη λέξη παστέλι και έγινε επανάληψη του περίπτερου από τη Ρένα και από την Κατερίνα. Άρα έχετε 2 βαθμούς. Έχετε φτάσει στους 5 βαθμούς και μας βρίσκει το τέλος του τρίτου γύρου με 5-4. Άρα θα παίξουμε με την ομάδα που έχει τους λιγότερους βαθμούς για να τους δώσουμε την ευκαιρία να πάρουν την επιλογή της λέξης. Πίσω ο Νίκος, μπροστά όλος Νίκος και παίζετε τον τελευταίο γύρο που εδώ παίζετε για 3 βαθμούς ο καθένας που θα βρίσκει σωστά το θέμα. Καλή επιτυχία. Τώρα θα δούμε ποιος θα πάει για το εκατομμυριάκι μας. Τα ακουστικά σας. Για να δούμε, Νίκο. Ή θα δούμε. Πες με ένα άλλο δύστιχο τώρα επί τόπου να σε δω. Δεν είμαι απροετοίμαστος. Είσαι απροετοίμαστος. Θα μου πεις μετά, σκέψου, θα μου το πεις στο τέλος. Στο τέλος εννοώ τώρα, δεν ξέρουμε τι θα γίνει μετά. Εντάξει. Δείξε μου. Στιθοσκόπιο είναι η λέξη που επέλεξε και ο χρόνος των 40 αρχίζει από Ρουκ Ζουκ. Με αυτό ο γιατρός εξετάζει αν έχεις τίποτα. Ακουστικά. Ακουστικό. Όχι. Ολόκληρο πες το. Τι είναι αυτό? Στιθοσκόπιο. 1. Με αυτό μπορεί κάποιος να διαπιστώσει αν έχεις κάποια ασθένεια. Το χρησιμοποιούν και στα νοσοκομεία. Θερμόμετρο. Κάτι άλλο. Για άλλο μέρος της ομάδας. Όχι για το κεφάλι. Κάτι άλλο. Καρδιογράφημα.
Όχι, πιο πάνω. Τελείωσε ο χρόνος σας. Λοιπόν, τελείωσε ο χρόνος σας στη λέξη στιθοσκόπιο. Έχετε πάρει 3 βαθμούς, το σύνολο 7. Για να δούμε τα κορίτσια. Αλλάζει πίσω η Ρένα, μπροστά η Ελίνα. Αυτό σημαίνει ότι αν τα κορίτσια βρουν, αν η πρώτη παίκτρια βρει σωστά τη λέξη, παίρνει 3 βαθμούς και φτάνουν στους 8 που ξεπερνάνε το 7 των αγοριών. Για να δούμε όμως τι θα κάνετε. Τα ακουστικά σας και καλή επιτυχία. Κοίτατε τι γίνεται εδώ. Μπορούν να αλλάξουν τα αποτελέσματα από τη μια στιγμή στην άλλη. Λοιπόν, παίζουμε με τη λέξη ταπί. Τα 40 δευτερόλεπτα αρχίζουν από ρουκ. Ζουκ. Είναι τέτοιο. Κάτω τα χέρια σου. Είναι τέτοιο και ψύχρεμος. Ταπί. Ταπί! Ταπί! Ταπί και κερδίσατε! Κερδίσατε! Εγώ σας ευχαριστώ για την παρέα, για το στιχάκι, για το γλέντι και για όλα. Είστε πάρα πολύ υλικά παιδιά όλοι σας. Χάρηκα που παίξαμε μαζί. Έχετε ήδη κερδίσει εδώ. Θα γλεντάτε μέχρι να τελειώσει το παιχνίδι και βλέπουμε. Τα παιδιά έχουν ήδη κερδίσει όμως 270.000 δραχμές από το προηγούμενο παιχνίδι που έχουν παίξει. Δεν φεύγουν έτσι με άδεια χέρια. Και εδώ θα παρακαλέσω τον Αλέξανδρο να μας πει που μπορείτε κι εσείς να δηλώσετε συμμετοχή για να έρθετε εδώ, να γλεντήσουμε όλοι μαζί. Όσοι από σας θέλετε να ρουξουκάρετε λοιπόν, γράψτε μας. Ταχυδρομική θηρίδα 678-18-153-03 Σταυρός. Τελικώς λοιπόν, πάμε με τα κορίτσια να παίξουμε το 1.080.000 δραχμές. Αποχαιρετήσαμε αυτή την καταπληκτική ομάδα των αγοριών που πήραν ήδη από το προηγούμενο παιχνίδι τις 270 τους και φύγανε. Και παίζουμε με τα κορίτσια, μπορούν να κερδίζουν συνέχεια. Το έχω πει πολλές φορές, θα το επαναλάβω. Μέχρι 6 φορές μπορεί να φτάσει μια ομάδα αν κερδίζει συνέχεια και μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 6,5 περίπου εκατομμύρια δραχμές. Τώρα ο Αλέξανδρος θα μας πει από πού είναι όλα αυτά τα δώρα που έχουμε και σήμερα στην εκπομπή μας. Είναι από την εταιρεία Κόκορη Κωστοπούλου. Φεστίνα. Τα ρολόγια με τις υψηλές προδιαγραφές, το κομψό design και τις προσιτές τιμές. Φεστίνα. Τα ρολόγια με τις υψηλές προδιαγραφές και τις προσιτές τιμές. Αυτά είναι τα δώρα μας, από εκεί είναι όλα τα δώρα μας. Θα δώσω ένα θέμα στην Κατερίνα. Η Κατερίνα θα βρει 4 λέξεις που να προσδιορίζουν αυτό το θέμα και μετά τα κορίτσια μας θα βρουν αυτές τις 4 λέξεις για 20 δευτερόλεπτα από 5 η καθεμία και διεκδικείτε 30.000 δραχμές στην κάθε μία λέξη που θα βρίσκεται στο πρώτο μας θέμα. Τρέξτε στα ακουστικά σας. Σου είπα καλή επιτυχία? Όχι. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Το πρώτο μας θέμα είναι σκυλιά. Έλα, σ' ακούω. Γάβγισμα. Γάβγισμα είναι η πρώτη μας λέξη. Έλα. Σκυλοτροφές. Τροφές είναι η δεύτερη λέξη. Αχ, να μου έπεσε εμένα. Κυνήγι είναι η τρίτη μας λέξη. Να μου έπεφτε εμένα αυτή η λέξη, να σου έλεγα 150.000 Ράτσα. Ράτσες. Ράτσα. Είναι η τέταρτη λέξη μας. Καλή επιτυχία, Κατερίνα. Να δούμε τι θα κάνουν όμως και οι άλλες. Να κλείσει η μουσική και να τρέξουνε. Γρήγορα, γρήγορα. Τρέξτε, τρέξτε. Πρώτη ήρθε η Μέρη, δεύτερη με διαφορά στήθους η Γεωργία και μετά η Ελίνα και η Ρένα. Λοιπόν, παίζουμε με το θέμα μας που είναι σκυλιά και ο χρόνος σας αρχίζει από τώρα. Γαυγίσματα, σκυλοτροφές, λουρί, σκυλοτροφές, λουρί, φωλιά, κόκαλο, κουταβάκι, κολάρο, ουρά, γάβγισμα. Λοιπόν, η ράτσα είναι η λέξη που δεν βρήκατε. Το κυνήγι είναι η λέξη που δεν βρήκατε. Το γάβγισμα και οι τροφές είναι οι λέξεις που βρήκατε. Έχετε 60.000 δραχμές και τώρα θα πάμε στο δεύτερο θέμα μας.
που θα παίξετε για 60.000 στην κάθε μία λέξη που θα βρίσκετε. Καλή επιτυχία και τρέξτε! Πάλι πρώτη πήγε η Μέρη. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα μας είναι ορυκτά. Σ' ακούω, Κατερίνα. Μέταλλο. Μέταλλο, η λέξη νούμερο 1. Αλάτι. Αλάτι, είναι η δεύτερη λέξη μας. Πάμε για άλλες δύο. Πέτρα. Πέτρα, είναι η τρίτη. Και άλλη μία. Διαστημόπλιο λέει. Αν θέλεις βοήθεια από το κοινό, παρακαλώ, για να ξεκολλήσουμε στην τέταρτη λέξη. Λατομείο. Λατομείο είναι η τελευταία μας λέξη. Για να δούμε τι θα γίνει με την επιλογή σου τώρα που θα παίξουν τα κορίτσια. Να κλείσει η μουσική. Γρήγορα, γρήγορα. Με διαφορά στη είδους η Ελίνα αυτή τη φορά από τη Μέρη. Πάλι πρώτη η Μέρη. Συνονόματι πολύ γρήγορη είσαι. Λοιπόν, 20 δευτερόλεπτα. Το θέμα σας είναι ορυκτά και ο χρόνος σας αρχίζει από τώρα. Χρυσός, σήμης, σίδηρος, άνθρακας, χρυσό, πετρώματα, άργυρος, χρυσός, πέτρα, διαμάντι, μπρούτζος. Λοιπόν, αρκετά είπανε. Πήγανε πολύ καλά. Έχετε βρει την πέτρα, το μέταλλο, το αλάτι και τη λέξη λατομείο δεν τη βρήκατε, που σημαίνει ότι έχετε φτάσει στις 120.000 δραχμές, που μπορείτε να τις κάνετε 360.000 δραχμές, αν βρείτε και τις τρεις λέξεις στο τελευταίο μας θεματάκι. Για να δούμε όμως τι θα κάνετε. Τρέξτε! Ρένα, τρέχα! Όλα τελευταία μου φτάνει. Για να δούμε τι θα κάνεις εδώ με την επιλογή σου. Το θέμα μας είναι ελληνικός κινηματογράφος. Σ' ακούω. Βουγιουκλάκι. Πρώτη και καλύτερη. Η εθνική μας στάρ. Βουγιουκλάκι. Άλλο. Καρέζι. Η αξέχαστη Τζέννη Καρέζη. Παπαμιχαήλ. Παπαμιχαήλ. Είναι ο τρίτος. Και... είπαμε Βουγιουκλάκι, Καρέζη, Παπαμιχαήλ και μας μένει και κάτι άλλο για να δούμε τι θα είναι αυτό. Μπάρκουλης. Κορίτσια, ο Μπάρκουλης είναι η τέταρτη λέξη μας. Να κλείσει η μουσική και να τρέξουν γρήγορα. Τώρα τα πήγατε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, για να δω πώς θα τα πάτε και στο θέμα μας. Το θέμα σας είναι ο ελληνικός κινηματογράφος και ο χρόνος σας αρχίζει από τώρα. Βουγιουκλάκι, Παπαμιχαήλ, Βλαχοπούλου, ελληνικές ταινίες, κομμωδίες, θρίλερ, Βούρτσι, Ξανθόπουλος, Κλάμα. Λοιπόν, έλα εδώ. Θα έρθω εδώ να σας τα εξηγήσω τι κάνατε. Έχετε βρει τη Βουγιουκλάκι και τον Παπαμιχαήλ. Δεν έχετε βρει την Καρέζη και τον Μπάρκουλη, βρε κορίτσια, τον Μπάρκουλη ξεχάσατε. Άρα μένετε με τις 120.000 δραχμές και έχετε την ευκαιρία να ξαναπαίξουμε μαζί με καινούρια ομάδα ανδρών αντιπάλων στο επόμενο παιχνίδι. Είμαστε εντάξει? Ναι. Εντάξει. Γεια σας από όλους